Πότε να πω στο παιδί μου ότι έχει αυτισμό? Γεια σας, είμαι η Μαρία, είμαι λογοθεραπεύτρια και σε προηγούμενο βίντεο είχαμε πει πόσο σημαντικό είναι ένα παιδί να γνωρίζει ότι έχει αυτισμό. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε πότε είναι η κατάλληλη στιγμή να το μάθει. Η αλήθεια είναι ότι ο σωστός χρόνος για κάθε παιδί διαφέρει. Γιατί κάθε παιδί είναι διαφορετικό. Ωστόσο, υπάρχουν κάποια σημάδια που μας βοηθά να καταλάβουμε ότι ήρθε η κατάλληλη στιγμή. Ποια είναι αυτά τα σημάδια? 1. Όταν το παιδί αρχίζει και κάνει ερωτήσεις, όπως «Γιατί πάω εγώ λογοθεραπεία ενώ τα άλλα παιδιά δεν πάνε?» 2. Όταν αρχίζει και κατανοεί τον εαυτό του. Δηλαδή όταν αρχίζει και αντιλαμβάνεται ότι κάποιες αλλαγές στο πρόγραμμά του μπορούν να το αναστατώσουν ή ότι του αρέσει να παίζει περισσότερο μόνο του παρά με άλλα παιδιά. Τρίτο σημάδι και πολύ βασικό. Όταν εσείς ως γονείς είστε έτοιμοι να του το πείτε με αγάπη, ηρεμία και πάνω απ' όλα με αποδοχή. Βέβαια, το αμέσως επόμενο ερώτημα που γεννιέται είναι πώς θα του το πω. Θα ακολουθήσει λοιπόν βίντεο με πρακτικές συμβουλές που θα σας βοηθήσουν.